Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε? Και όπως βλέπετε έχω διαλύσει το σπίτι γιατί είπαμε θα φτιάξουμε καινούριο. Εδώ βλέπετε όλα αυτά τα πράγματα γιατί έπεσα από αυτή την τρύπα και είχα πει ότι θα την κλείσω σίγουρα και θα το ξεχάσω και δεν θα την κλείσω ποτέ. Και εδώ βλέπατε είχα αρχίσει να φτιάχνω εδώ καινούριο σπίτι. Εδώ πέρα. Τώρα τόσο μεγάλο είναι καλό. Ωραία, θα κάνουμε και ένα. Εδώ θα είναι η πόρτα. Να είναι και ωραίο σπίτι. Ωραία. Θα βάλω κάπου και τζάμι. Τώρα λέω να το κάνω skip το βίντεο, να φτιάξω το σπίτι. Ή όχι, εγώ λέω όχι. Λοιπόν, κάπως έτσι. Ωραία. Παιδιά, κάτι για άλλο που θέλω να πω. Minecraft Part 3. Δεν ξέρω ειλικρινά άμα θα κάνω ή όχι. Δεν ξέρω καθόλου. Γιατί δεν είναι και τόσο εύκολα να κάνεις βίντεο. Oh my god. Γαμώ το σκελετό. Έλα ρε, μη με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Πάνω στην ώρα. Oh my god. Πάνω στην ώρα. Πήγε να με σκοτώσει. Τέλος πάντων είμαστε τυχεροί ξανά. Ναι. Ωραία. Συνεχίζουμε το σπίτι χωρίς να έχει γίνει τίποτα. Ωραία. Ωραία. Θα κάνουμε και πάνω όροφο όταν έχω την ευκαιρία. Κάτσε, ήθελα να φτιάξω και δαυλούς. Πυρσούς βασικά. Εγώ τις λέω δαυλούς, δεν ξέρω γιατί. Τελικά η 64 μου βγήκε. Εντάξει και εντάξει. Ένα κρεβάτι. Ωραία, πού είναι το crafting table. Sticks. Ωραία, sticks. Πυρσί. Πυρσί. Ωραία. Καλά είναι. Και εντάξει νομίζω πως είναι. Α, ναι, πρέπει να βγάλω κάτι. Λοιπόν, άσε μια τα sticks. Please, σε παρακαλώ. Άσε εδώ τα sticks. Και πάρε τους πισούς. Ωραία. Είμαι χαρούμενος που φτιάξουμε ένα καινούριο σπίτι. Ωραία. Ωραίος πίνακας μας. Ναι, κάτσε να βάλω το chest για να μην πρέπει να αφήσω κάτω στο πάτωμα τα πράγματα και να πρέπει τίποτα. Ωραία. Βάλε στο chest τους πισούς και την άλλη 64 πισί. Μερικές φορές δεν μου φεύγει.
Άρα έχουμε 2 μαλλιά, θα φτιάξω και δεύτερο κρεβάτι. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε και μια πόρτα. Λοιπόν, χωρίς. Όπα! Υπάρχει Enderman εκεί έξω και δεν μου αρέσει καθόλου. Ωραία. Τώρα μπορείς Enderman, έλα πιάσαμε στο ωραίο και καινούριο σπιτάκι. Εντάξει. Βλέπουμε εδώ είναι πολύ ωραίο σπίτι. Πού είναι το crafting table? Ή δεν είχα? Α, το χάλασα για το sticks, νομίζω. Ας κάνουμε και ένα δεύτερο. Ωραία. Είχα πει ότι θέλω να φτιάξω δεύτερο κρεβάτι. Αφού έχω 2 μαλλιά. Ή δεν έχω το ξύλο. Τέλος πάντων, δεν πειράζει που δεν γίνεται να φτιάξω δεύτερο κρεβάτι. Θέλω μερική σκάλα, τον πάνω όροφο. Άλλο ένα chest. Αυτά και βλέπουμε. Πω, τι είναι αυτό? Βοήθεια. Σπάμε αυτό το crafting. Ωραία. Το βάζουμε εδώ. Ωραία. Καλά μέχρι τώρα. Είπαμε να βάλουμε και το πίνακα. Μας βγει κάπως μεγάλος αυτή τη φορά θέλω. Ωραία. Τέλειο, τέλειο. Δεν έχουμε βάλει το φούρνο. 2 φούρνοι κιόλας. Ωραία. Ωραία παιδιά, αυτό το βίντεο θα είναι 15 λεπτά. 14 βασικά. Γιατί είπαμε ότι δεν με αφήνει το Mobizen. Τι να βάλουμε να ψήνουμε? Α, τα iron, το ξέχασα. Βάλε. Και βάλε ξύλα. Ωραία. Αυτό είναι το καινούριο μας ωραίο σπιτάκι. Λέγα, πόσο μαλλί έχω? Αν θυμάμαι καλά, το κρεβάτι δεν θέλει 2 μαλλιά. Θυμάμαι. Τέλος πάντων, ας κοιμηθούμε πρώτη φορά στο καινούριο μας σπίτι. Ωραία. Ας κάνουμε και παράθυρα. Λοιπόν, εντάξει. Είναι έτοιμα αυτά. Thank you. Σε ευχαριστώ πολύ. Βάλω 2 κάρβουνα. Και πάμε να πάρουμε άμμο για παράθυρα. Που έχει παραλία. Ανά. Ωραία. Εντάξει. Πήγα να πέσω. Εδώ την έχω πατήσει πολλές φορές. Λοιπόν, ας βάλουμε την άμμο. Και 2 κάρβουνα για είμαστε κομπλέ. Τώρα περιμένουμε να έρθουνε τα γιαγιά. Εδώ.
Δεν βάλαμε κάρβουνο. Εντάξει. Λοιπόν, θέλουμε 1, 2, βασικά 1 και άλλο 1. Έλα. Και thank you. Ωραία, γυαλί. Εδώ πέρα. Άμα μας περισσέψει κι άλλο γυαλί, θα κάνω κι άλλη τρύπα να βάλω γυαλί. Ωραία. Καινούριο σπίτι στο Minecraft. Ωραία, για λίγο χώρο. Κι άλλο γυαλί. Ωραία. Γυαλί. Ένα έτσι. Σπάμε άλλο ένα. Είπαμε άμα μας περισσέψει γυαλί θα βάλουμε κι άλλο. Ωραία. Και προφανώς θα βάλουμε κι άλλο γυαλί. Πόσο ακόμη. Νομίζω. Άλλα 2. Θα βάλουμε άλλα 2 γυαλιά. Πάει. Άλλο ένα γυαλί εδώ. Και εδώ. Ωραία, είναι δίπλα και το mine. Ωραία. Και το ξύλο που μου περίσσεψε εδώ πέρα, που έχω κάτω στο μενού, θα ήθελα να φτιάξω το πάτωμα από ξύλο. Αλλά παιδιά, ειλικρινά δεν θυμάμαι πώς φτιάχνουμε το κρεβάτι. Νομίζω θέλουμε τρίτο μαλλί. Δεν θυμάμαι. Ή δεν έχω καν μαλλί και λέω ότι να είναι. Ωραία, πόσα λεπτά βγάζουμε βίντεο? 12 λεπτά. Στα 14 σταματάμε. Το καινούριο σπίτι. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δεν μας χώρεσε. Ωραία, κάπως καλό τώρα. Αχ, τι ώρα που περνάω εδώ μέσα. Έχουμε δίπλα το mine όπως είπαμε. Όπως πίπαμε πήγα να πω. Ωραία. Αχ, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Και η σκάλα θα μπει για τον πάνω οροφό. Κάπου εκεί που έβαλα το χορτάρι. Θα είναι διπλή σκάλα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μου ένα like και ένα subscribe. Και άμα δω ότι πάρει, τώρα ήθελα να σας το πω, άμα δω ότι πάρει πάρα πολλά likes, όχι πάρα πολλά, άμα πάρει όσα likes πήρε και το άλλο Minecraft, θα κάνω part 3. Οκ. Λοιπόν, πατάμε μία 14 λεπτά. Settings. Ωραία, τέλος. Όχι, settings. Γρήγορα. Profile. Τέλος πάντων. Γεια σας. Γεια σας.